Επιτυχία δεν είναι μια φωτογραφία πριν και μετά ή 20 κιλά λιγότερα σε ζυγαριά. Επιτυχία είναι να μπορείς να προχωρήσεις 20 λεπτά χωρίς πόνους. Μπορούμε να έχουμε έναν τελείως διαφορετικό τρόπο ζωής. Αυτό που ονειρευόμασταν πριν. Καλησπέρα. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Απόστολο Σιαφλιάκη, Διευθυντή Πλαστικής Χειρουργικής Λιπιδήματος και Μεταβαριατρικής στο Διαβαλκανικό στη Θεσσαλονίκη και ιδρυτή της ESEA Clinic. Καλησπέρα σας, κύριε Σιαφλιάκη. Καλησπέρα. Θέλω να μιλήσουμε σήμερα για ένα θέμα που ταλαιπωρεί κυρίως τις γυναίκες, ένα πολύ μικρό ποσοστό ανδρών, και είναι το λεγόμενο λιπίδημα. Τι είναι αυτό και πώς επηρεάζει την καθημερινότητα μιας γυναίκας? Το λιπίδημα είναι η πιο συχνή διαταραχή κατανομής του λίπους στο σώμα. Επηρεάζει γύρω στο 12% του γυναικείου πληθυσμού, οπότε μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες γυναίκες στην Ελλάδα και εκατοντάδες εκατομμύρια στον κόσμο. Και το οποίο δεν είναι μόνο ένα αισθητικό πρόβλημα στο οποίο η κατανομή του λίπους είναι διαφορετική στο σώμα, αλλά είναι κατά βάση ένα λειτουργικό πρόβλημα, γιατί τα κύτταρα αυτά δεν ανταποκρίνονται σαν φυσιολογικός λιπώδης ιστός και δημιουργούν και πολλά συμπτώματα στις γυναίκες αυτές. Τα οποία μπορείτε να μας πείτε κάποια? Τα πιο συχνά συμπτώματα είναι το αίσθημα βάρους, έχουμε πολύ συχνά μελανιές, έχουμε πόνο στην πίεση και όσο το λιπίδημα μεγαλώνει στο σώμα μπορεί να δημιουργήσουν και ορθοπαιδικά προβλήματα, όπως το λεγόμενο X-lex formation. Τα γόνατα βγαίνουν λίγο προς τα έξω και έχουμε προβλήματα και πόνο στα γόνατα, δυσκολία στη βάδιση και προφανώς όσο το λιπίδημα μεγαλώνει και παραμένει στο σώμα μπορεί να δημιουργήσει και τη λεγόμενη λιποσκλήρινση και συμπτώματα λεμφιδήματος. Πάρα πολύ όροι. Δεν θα τους αναλύσουμε αυτή τη στιγμή πάρα πολύ, γιατί θέλουμε να δούμε λίγο πώς ζει αυτή η πάθηση ουσιαστικά μέσα στο σώμα μας, και είναι κάτι που θα μπορούσε έτσι να φύγει με διατροφή, με άθληση, με άσκηση? Είναι κάτι τέτοιο? Πολύ ωραία ερώτηση. Όχι. Ο λιπιδηματικός ιστός είναι ένας ιστός, είναι κύτταρα στην ουσία τα οποία γεμίζουν με νερό, οπότε και δίαιτα να κάνουμε και άσκηση να κάνουμε δεν θα ανταποκριθούν, όπως το φυσιολογικό λίπος. Αρχίζει να εμφανίζεται στο σώμα της γυναίκας σε ορμονικές διαταραχές, οπότε συνήθως στην εφηβεία ή σε εγκυμοσύνη, αργότερα στην εμεινόπαυση, θα αντιληφθεί η γυναίκα με λιπίδημα ότι το σώμα της αλλάζει, ότι αποκτάει πιο πολύ όγκο στα άκρα, πόδια, χέρια. Σε κάποιες γυναίκες μπορεί να εντοπιστεί και στο κορμό του σώματος, και δυστυχώς όταν προσπαθήσει να τα χάσει κάνοντας δίαιτα ή άσκηση δεν θα ανταποκριθούν οι περιοχές αυτές. Στο λιπίδημα υπάρχουν κάποια συντηρητικά μέτρα για να σταθεροποιήσουν την νόσο, που είναι τα πρώτα πράγματα που κάνουμε: κολάνση πίεσης, λεμφικά μασάζ, και κατ' επέκταση, αν αυτά δεν βελτιώσουν την ποιότητα ζωής μας, θα χρειαστεί και χειρουργική αποκατάσταση. Ωραία. Ορμόμενοι από αυτό, λίγο την έννοια της χειρουργικής αποκατάστασης, αυτό που είπατε για το περισσότερο βάρος και λίπος στα άκρα, θέλω να δούμε λίγο το θέμα, να θίξουμε το θέμα, ας πούμε, της βαριατρικής επέμβασης. Γιατί πολλοί άνθρωποι με παραπάνω κιλά, λόγω παχυσαρκίας ή λόγω έλλειψης της διάγνωσης του λιπιδήματος, προχωρούν σε μια βαριατρική επέμβαση. Και παρόλα αυτά, μετά από αυτή, συνεχίζουν να νιώθουν, είτε να έχουν περισσότερο βάρος στα άκρα, είτε να τα νιώθουν βαριά και να νιώθουν εγκλωβισμένοι. Θέλετε λίγο να μας εξηγήσετε πού διαφέρει? Σαφώς. Όντως, όταν έχουμε μία ασθενή με λιπίδημα, μπορεί να έχουμε περισσότερα κιλά από το φυσιολογικό, τα οποία όμως δεν είναι λόγω φυσιολογικού λιπώδους ιστού, αλλά λόγω του λιπιδήματος. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό το οποίο έχει νοσογόνο παχυσαρκία. Εκεί πέρα προφανώς η βαριατρική αποκατάσταση είναι η θεραπεία εκλογής, και υπάρχει και ένα ποσοστό ασθενών το οποίο έχει μία μίξη και φυσιολογικό λίπος, παχυσαρκία, αλλά και λιπίδημα. Σε αυτούς τους ασθενείς πρέπει να γίνει μία μίξη των θεραπείων αποκατάστασης. Πρώτα θα επισκεφτούν τον βαριατρικό χειρουργό. Έχουμε ένα βαριατρικό κέντρο στη Θεσσαλονίκη, εξαιρετικό, με τον κύριο Στράλ που συνεργάζομαι, στο οποίο θα γίνει σε πρώτη φάση η αποκατάσταση, η βαριατρική αποκατάσταση, και το εναπομένον λιπιδηματικό ιστό θα πρέπει να το βγάλουμε αργότερα με λιπαναρρόφηση. Αυτό που βλέπουμε συχνά
μετά από αυτές τις επεμβάσεις, είτε μιλάμε για βαριατρική επέμβαση, είτε συνδυαστική που είπατε, είτε μόνο το λιπίδημα, βλέπουμε ότι μετά υπάρχουν πολλές πιθανότητες να υπάρξει ένα επιπλέον δέρμα ουσιαστικά. Αυτό το διαχειρίζεστε επίσης εσείς στην ΕΣΕΑ Clinic και στο διαβαλκανικό, σωστά? Ακριβώς. Αυτό είναι το μεταβαριατρικό κομμάτι, στο οποίο στην ουσία τι κάνουμε. Όταν έχουμε μείωση του όγκου στο σώμα μας, είτε είναι από βαριατρικό χειρουργείο, είτε από φυσιολογική απώλεια κιλών, είτε από λιπαναρρόφηση που αφαιρούμε πολύ όγκο, είναι λογικό ότι το δέρμα μπορεί να χαλαρώσει σε πολλές περιοχές. Το οποίο μπορεί να δημιουργήσει και λειτουργικά προβλήματα, όχι μόνο αισθητικά. Πρόβλημα στη βάδιση, δερματίτιδες. Σε αυτές τις περιπτώσεις αφαιρούμε το δέρμα. Πρέπει να γίνει με τα liftings τα οποία είναι ευαίσθητα, ας τα πούμε, στα λεμφακεία, οπότε κάνουμε χειρουργία στα οποία δεν τραυματίζουμε πολύ το λεμφικό ιστό από κάτω, τα λεμφακεία από κάτω, και έγκυται στον τομέα της μεταβαριατρικής χειρουργικής, την οποία εξειδικεύεται η κλινική μας. Αυτό που θέλω να δούμε λίγο τώρα και θέλω να μας μεταφέρετε εσείς από τους ασθενείς σας είναι το μετά. Μετά από την επέμβαση του λιπιδήματος ή και αν χρειαστεί, όπως είπαμε, κάποια μεταβαριατρική επέμβαση, πώς είναι η επόμενη μέρα για τους ανθρώπους αυτούς? Είναι η λειτουργική αποκατάσταση. Πλέον δεν έχουμε τα συμπτώματα. Το 99% των συμπτωμάτων δεν είναι πλέον εκεί. Μπορούμε να προχωρήσουμε χωρίς να έχουμε τον πόνο, χωρίς να έχουμε το αίσθημα βάρους. Μπορούμε να συμμετέχουμε στις καθημερινές δραστηριότητες πολύ καλύτερα, πολύ πιο εύκολα. Μπορούμε να έχουμε έναν τελείως διαφορετικό τρόπο ζωής. Με άθληση, με αυτό που ονειρευόμασταν πριν την θεραπεία του λιπιδήματος και μας θεωρόταν και το βλέπαμε, φάνταζε αδύνατο για εμάς λόγω των πόνων. Μπορούμε να το πετύχουμε. Και φυσικά να βελτιώσουμε και τις ορθοπαιδικές διαταραχές. Μετά από μια μεγάλη αφαίρεση λιπιδήματος στην εσωτερική μεριά των μυρών, για παράδειγμα, που τα πόδια θα ξαναγίνουν ίσια, οι γυναίκες με τους φυσιοθεραπευτές μαθαίνουν και πάλι να προχωράνε ίσια, να μην έχουν δηλαδή αυτό το X-lex formation που δημιουργεί προβλήματα στα γόνατα. Ουσιαστικά δεν μιλάμε για κάτι μεγάλο, δεν μιλάμε για πρακτικά καθημερινά πράγματα και ασχολίες οι οποίες εμποδίζονταν ουσιαστικά. Δεν μιλάμε τώρα για άθληση ή άλμα επικοντό, ας πούμε. Μιλάμε πρακτικά να πάρεις μια βόλτα 20 λεπτών χωρίς να πονάς. Είναι πάρα πολλές γυναίκες με λιπίδημα οι οποίες το έχουν στην καθημερινότητα, που είναι φυσιολογικό πλέον για αυτές, το ότι μετά από 50 μέτρα, 100 μέτρα θα έχουν πόνο και αίσθημα βάρους στα πόδια τους. Να μην ξεχνάμε επίσης και την κοινωνική επανένταξη. Δεν είναι κάτι λίγο. Δεν είναι λίγο το να μπορείς να φορέσεις ό,τι θέλεις, να μην τρέπεσαι, να μην νιώθεις θυμό με το σώμα σου. Ασχολούμαι με το λιπίδημα πάνω από 10 χρόνια, οπότε το κομμάτι της επανένταξης είναι κάτι το οποίο λίγο με ευαισθητοποιεί ιδιαίτερα, γιατί οι γυναίκες με λιπίδημα έχουν μία πάθηση, δεν φανερώνει κάτι στον τρόπο ζωή τους το ότι έχουν πιο πολύ όγκο στα πόδια ή στα χέρια. Ίσα ίσα πάρα πολλές γυναίκες, περισσότερες γυναίκες που χειρουργώ ασκούνται πολύ περισσότερο από το μέσο όρο, γιατί προσπαθούν βλέποντας τον όγκο αυτό να τον χάσουν. Οπότε, ναι, είναι μια τεράστια ψυχολογική νίκη για τις γυναίκες αυτές να αποκτούν και πάλι έλεγχο στο σώμα τους. Αφαιρώντας τον ιστό αυτό, ο οποίος δεν λειτουργεί φυσιολογικά, μπορούν να δουν περισσότερο το μυϊκό ιστό που είναι από κάτω, μπορούν να δουν τα ωφέλη της άσκησης που έχουν στο γυμναστήριο και σαφώς έχουν και την αναλογία αυτή που ψάχνανε τα τελευταία χρόνια, που δεν φαινόταν με το λιπίδημα. Ναι. Εμένα μία λέξη μου έρχεται στο μυαλό, η λέξη ελευθερία. Ναι. Κλείνοντας, θέλω λίγο να μας βάλετε, να μας μεταφέρετε στην φιλοσοφία της ΕΣΕΑ Clinic. Καθώς γενικά να πούμε ότι η πλαστική χειρουργική έχει μέχρι στιγμής μία έννοια πιο αισθητική ουσιαστικά, έτσι λίγο πιο marketing oriented, θα λέγαμε, εδώ και στο χώρο του marketing. Θέλω να μας μιλήσετε για τη δική σας φιλοσοφία και λίγο πώς αντιτίθεται στις μαγικές λύσεις που έχουμε συνηθίσει μέχρι στιγμής. Μιλώντας, για παράδειγμα, για το λιπίδημα, γιατί σήμερα θίξαμε κυρίως το λιπίδημα,
Μιλάμε για μία πάθηση. Μία πάθηση που απασχολεί ένα τεράστιο ποσοστό των γυναικών. Ο βασικός ρόλος είναι η ευαισθητοποίηση στην γνώση, στη διάγνωση της νόσους αυτής και στην αντιμετώπιση της. Η οποία αντιμετώπιση μιας πάθησης δεν έχει να κάνει με το αισθητικό κομμάτι. Το αισθητικό κομμάτι είναι ένα μικρό σκέλος της πλαστικής χειρουργικής. Το επανορθωτικό είναι τουλάχιστον το 90% αυτής της ειδικότητας. Και στην ουσία στην λειτουργική αποκατάσταση των γυναικών αυτών, ώστε να βελτιωθεί η καθημερινότητα, να απελευθερωθούν στο να έχουν ξανά μία φυσιολογική καθημερινότητα, χωρίς τους πόνους, χωρίς το αίσθημα βάρους, χωρίς τους περιορισμούς που δημιουργεί η νόσος αυτή. Υπάρχουν φορές που έχετε πει όχι σε μία επέμβαση? Σαφώς. Όταν έχουμε γυναίκες οι οποίες δεν έχουν συμπτωματολογία και έρχονται για να κάνουν υπό το πρίσμα του λιπιδήματος να κάνουν μια λιπαναρρόφηση, δεν έχει νόημα να κάνουμε χειρουργείο λιπιδήματος στις γυναίκες αυτές, και ειδικά ασθενείς με στάδιο 1 το γνωρίζουν, που δεν έχουν πολλή συμπτωματολογία. Θα προτείνω να κάνουμε μια αισθητική λιπαναρρόφηση, να μην κάνουμε κανένα χειρουργείο για να μην εξελιχθεί το λιπίδημα. Αλλά σε γυναίκες που έχουν συμπτωματολογία και περιορισμό της καθημερινότητάς τους, ναι, εκεί πέρα πρέπει να κάνουμε την επέμβαση. Κύριε Σαβλιάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.